με ξέρουν, είμαι ο Γιώργος Τοπαλατής, ιδρυτικό μέλος... Εντάξει. Ακούγεται όπως και να είναι. Ιδρυτικό μέλος Φιλαρμονικής, που σημαίνει ότι είμαι από το 1953. Λοιπόν, θέλω να θυμηθείτε, κύριε Δήμαρχε, εσείς και ο επόμενος Δήμαρχος και μετά ξανά εσείς. Ναι. Ο προηγούμενος και ο επόμενος, αφού όλα. Πόσες φορές ζητήσατε τη Φιλαρμονική, είτε σε κηδείες, είτε στο Φαλακρό, ο κόσμος έκανε ρεβεγιόν και εμείς τρέχαμε επάνω για να τονώσουμε το ηθικό εκεί πέρα, να δώσουμε μια άλλη νότα. Αρνηθήκαμε καμιά φορά. Ο κόσμος έκανε ρεβεγιόν και εμείς τρέχαμε επάνω για να τονώσουμε το ηθικό εκεί πέρα, να δώσουμε μια άλλη νότα. Αρνηθήκαμε καμιά φορά. Όλοι εσείς που πληρώνεστε τώρα, από αυτές τις θέσεις που κατέχετε, πληρώνεστε. Δεν θυσιάσατε ένα μήνα για να δείξετε την αξία του εθελοντισμού και να πείτε, ναι ρε παιδιά, είμαστε 5, θα δώσουμε 7-8 χιλιάρικα, 10. Να, είναι εκείνη απλήρωτη, είναι εκείνη. Ένας μήνας. Αυτό είναι υπέρ σας φυσικά. Θα σας ανεβάσει μέχρι πάνω με το δει αυτό ο κόσμος. Αυτοί που πληρώνονται από τα θεσμικά όργανα που βρίσκονται, 5-6, πόσοι πληρώνονται, αυτό. Αυτά είχα να πω. Και βρείτε τον τρόπο, κύριε Πρόεδρε. Γιατί δεσμευτήκατε κιόλας, να το πω και αυτό, ότι προχθές που ήμασταν δεσμευτήκαμε και είπατε εσείς μέσα σε 1,5 μήνα. Αυτό που θα πω εγώ για τη Φιλαρμονική είναι ότι πρέπει να βρούμε τη λύση και άμεσα λύση. Η Φιλαρμονική δεν χτίζεται μέσα σε μία μέρα και 2 μέρες. Η Φιλαρμονική, οι άνθρωποι της Φιλαρμονικής δουλεύουν με αγάπη πάνω σε αυτό. Έχει και ανθρώπους, όπως είπε και η κυρία Σοφία, που έρχονται από μακριά